Λέγομαι Ευανθία Κουρπουγιάννη. Είμαι οργανωσιακή coach και εκπαιδεύτρια. Προέρχομαι ακαδημαϊκά αλλά και επαγγελματικά από το χώρο της εκπαίδευσης, τόσο της καλλιτεχνικής εκπαίδευσης, καθώς ξεκίνησα τα πρώτα μου επαγγελματικά βήματα ως κλασική πιανίστα, όσο και της γενικής και της ειδικής αγωγής. Ως οργανωσιακή coach, υποστηρίζω επιχειρήσεις και οργανισμούς στην ανάπτυξη των ανθρωπίνων πόρων τους, στις κοινωνικο-συναισθηματικές και τις εν γέννη οριζόντιες δεξιότητες. Υποστηρίζω στελέχη στην ανάπτυξη ηγετικών ικανοτήτων. Τόσο μέσα από την επαγγελματική μου δραστηριότητα, όσο και μέσα από την προσφορά μου στο Σωματείο No Mobbing, έχω συνειδητοποιήσει τα τελευταία χρόνια πόσο εκτεταμένο είναι το φαινόμενο της ηθικής παρενόχλησης στην ελληνική αγορά εργασίας. Οι μελέτες μας έχουν δείξει ότι 2 στους 3 εργαζόμενους αυτή τη στιγμή μπορεί να υφίστανται ηθική παρενόχληση ή εκφοβισμό. Αυτός είναι και ο λόγος που επέλεξα αυτό το θέμα για να το αναδείξω στην ομιλία μου, καθώς πρόκειται για ένα φαινόμενο ιδιαίτερα δυσδιάκριτο τόσο για θύτες όσο και για θύματα.